μέσω της hip hop κουλτούρας το εσωτερικό μου παιδί έχει παραμείνει ζωντανό. Επίσης με την έννοια του ότι είμαι αθώα, αλλά όχι αφελής. Και με αυτό θέλω να πω ότι είμαι αθώα και αγνή ως προς τη τέχνη μου, είμαι αληθινή ως προς τη τέχνη μου. Αλλά δεν είμαι αφελής, γιατί η ίδια τέχνη που σε κάνει να ταπεινώνεσαι είναι η τέχνη που θα σε κάνει να έχεις πολύ ενεργοποιημένα τα αντανακλαστικά σου. Ή να μην πεις ψέματα, γιατί τότε είσαι phony, όπως λένε. Και ο χαρακτήρας είναι κάτι που στη hip hop κουλτούρα δεν κρύβεται και καμιά φορά ίσως επισκιάζει και τη δουλειά σου. Πολλοί άνθρωποι θα σε κρίνουν από το χαρακτήρα σου. Μπορεί να μην είσαι ο τέλειος χορευτής, αλλά θα σε σεβαστούν για το χαρακτήρα σου. Νιώθω ότι οι σκέψεις που κάνουμε στην καθημερινότητά μας δεν είναι καθόλου τυχαίες. Ότι μία ενιαία τεράστια ενέργεια μας στέλνει κάποια μηνύματα, αρκετά μηνύματα. Κάποια λοιπόν από αυτά τα μηνύματα είναι άκρως σημαντικά για εμάς. Είναι μία ενιαία ενέργεια η οποία έχει κάποιους απαραβίαστους κανόνες και όλοι οφείλουμε να υπακούμε σε αυτούς, όπως είναι για παράδειγμα η γέννηση και ο θάνατος.